SIM ADX TG400, το νέο crossover scooter της ταϊβανέζικης εταιρείας, του οποίου η παρουσίαση έγινε πανευρωπαϊκά στην Ελλάδα. Ο λαός ζητά και οι κατασκευαστές ακολουθούν τις τάσεις, προσπαθώντας να ικανοποιήσουν ένα όλο και πιο απαιτητικό κοινό που αγοράζει σκούτερ. Ένα κοινό που, αν μη τι άλλο, ζήλεψε τη φερεντίδα των SUV που επικρατεί στα αυτοκίνητα, αλλά και το περιπετειώδες image που δίνουν οι adventure μοτοσυκλέτες στον αναβάτη τους, και τα θέλει και αυτό. Το κοινό δεν ήξερε ότι ζήλευε φυσικά μέχρι που εμφανίστηκε το ADV750 της Honda, για να δείξει και στους υπόλοιπους κατασκευαστές έναν πολλά υποσχόμενο από εμπορικής άποψης δρόμο που δεν είναι στρωμένος μόνο με άσφαλτο. Το παράδειγμα της Honda ακολούθησαν και άλλοι κατασκευαστές, παρουσιάζοντας ωστόσο συμβατική σχέδια σε σκούτερ σε μικρότερους κυβισμούς, ενώ τον τελευταίο καιρό η κατηγορία που δείχνει να αποκτά ενδιαφέρον στα crossover είναι εκείνη των μονοκύλινων 400αριών. Τα crossover στα 400 κυβικά έχουν όντως το δικό τους ενδιαφέρον, αφού πρόκειται για μοντέλα GT με μεγαλύτερη απόσταση από το έδαφος έναντι των συμβατικών αδερφών τους και με ελαφρώς μεγαλύτερες διαδρομές αναρτήσεις για να μπορούν να πατάνε άφοβα τους τροχούς τους εκτός ασφάλτου. Έτσι καλύπτουν την ανάγκη για διάσχιση κομματόδρομων ακόμη και εκείνων που δεν βρίσκονται στην καλύτερη δυνατή κατάσταση, ενώ για εμάς το θετικό είναι ότι αντιμετωπίζουν πιο αποτελεσματικά και τις ανομαλίες των υλικών δρόμων. Φυσικά, τικάρουν και όλα τα κουτάκια και στον τομέα της σχεδίασης, αφού δείχνουν πιο σκληροτράχυλα έναντι των υπόλοιπων σκούτερ και αυτό τα κάνει αυτομάτως και πιο ποθητά. Τα 400 crossover scooter έχουν επίσης μέγεθος και χώρους για να εξυπηρετήσουν καθημερινά, αλλά έχουν και περισσότερη δύναμη από τα 300 και έτσι βγαίνουν με περισσότερες αξιώσεις εκτός των τοιχών, καλύπτοντας με άνεση οποιαδήποτε απόσταση του ζητηθεί, με δεύτερο άτομο στη σέλα και αποσκευές. Να τα λοιπόν τα crossover scooter, τα trendy SUV των δύο τροχών με τη σκληροτράχυλη σχεδίαση, με τη SIM να μην μπορεί φυσικά να λείπει από το παιχνίδι, έχοντας πλέον τη δική της οικογένεια που ακούει στο όνομα ADX. Στα 400 κυβικά, η SIM κάνει την είσοδό της με το ADX DG400, επιλέγοντας να ακολουθήσει το δύσκολο δρόμο. Η ταϊβανέζικη εταιρεία δεν ήθελε να έχει απλά έναν εκπρόσωπο σε μια κατηγορία που μαζεύει όλο και περισσότερη φόρα στις πωλήσεις επευρωπαϊκού εδάφους. Με το ADX DG400 θέλει να βάλει ψηλά τον πύχη και να θέσει τα στάνταρ για τους επόμενους, χωρίς να φοβάται ή να αγχώνεται για τον ήδη υπάρχοντα ανταγωνισμό, χάρη στις επιλογές που έκανε για να υπηρελοποιήσει τη νέα της δημιουργία. Το ADX TG400 ακολουθεί την αρχιτεκτονική μοτοσυκλέτας που ακολούθησε η εταιρεία για το Maxim TL508. Και έτσι γίνεται το πρώτο ευρείας παραγωγής crossover scooter στα μονοκλίνα 400, που έχει κινητήρα κεντρικά τοποθετημένο στο τσάλινο πλαίσιο του, με αλουμινένιο παρακαλώ ψαλίδι και τελική μετάδοση με αλυσίδα. Τα χαρακτηριστικά μοτοσυκλέτα σχεδίας του ADX TG συνεχίζονται και στις αναρτήσεις με μονό αμορτισέρ κεντρικά τοποθετημένο, που εδράζεται στο ψαλίδι με μοχλικό, ενώ το πυρούνι έχει καλάμια με διάμετρο 41 χιλιοστά και σεβαστών διαστάσεων πλάκες πάνω και κάτω, με διαδρομές 140 χιλιοστά εμπρός και 115 χιλιοστά πίσω. Σχεδιαστικά, το ADX TG ακολουθεί τη φιλοσοφία του μικρότερου ADX 125, με τις γωνίες και τις ακμές να κυριαρχούν και εδώ και να το κάνουν να ξεχωρίζει τόσο όσο χρειάζεται, χωρίς να γίνει κραυγαλαίο. Έχει σίγουρα το επιθυμητό σκληροτράχυλο look, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν το χρησιμοποιήσετε φορώντας το κουστούμι σας, όπως άλλωστε θα κάνατε και με το καταδυτικό σας ρολόι. Η χρηστικότητα και η εργονομία ενισχύονται από το αλουμινένιο ρυθμιζόμενο τιμόνι με καβαλέτα που τοποθετούνται αντίθετα για να το φέρουν πιο κοντά στον αναβάτη, τη ρυθμιζόμενη σε δύο επίπεδα ζελατίνα που αυξομειώνει το ύψος κατά 93 χιλιοστά, χωρίς τη χρήση εργαλείων και τις στάντα προστατευτικές χούφτες. Παράλληλα, ο φωτιζόμενος χώρος κάτω από τη σέλα έχει χωρητικότητα 32 λίτρων, είναι αρκετός δηλαδή για ένα full face κράνος και κάποια ακόμη αντικείμενα. Ενώ στο στάνταρ εξοπλισμό ανήκει επίσης η θύρα φόρτισης για ηλεκτρονική συσκευή, το ασύρματο σύστημα εκκίνησης και η μεγάλη LCD οθόνη που δεν συνδέεται με κινητό αλλά βρίσκεται στο σωστό ύψος και οι ευανάγνωστες ενδείξεις διαβάζονται γρήγορα. Η σχεδίαση από λευκό χαρτί για το ADX TG400 συνεχίζεται και στον κινητήρα του που είναι ολοκένουριος, τετραβάλβιδος, προδιαγραφών Euro 5+, με έναν επικεφαλής κεντροφόρων και ημίξηρο κάρτερ. Το μοτέρ φέρει δύο άξονες για την εξοδετέρωση των κραδασμών και σύστημα μεταβλητού χρονισμού βαλβίδων εισαγωγής Hyper VVS, που μεταβάλλει και το βυθισμά τους και βελτιστοποιεί την απόδοση στο χαμηλό και το υψηλό φάσμα λειτουργίας. Η μέγιστη ισχύς φτάνει τους 35 ύπους και η μέγιστη ροπή τα 3,78 κιλά στις 7 και 5.500 στροφές αντίστοιχα, ενώ το φιλτροκούτι βρίσκεται ψηλά, στο λαιμό του πλαισίου, μένοντας έτσι μακριά από σκόνες και νερά.
Η τελική μετάδοση γίνεται με αλυσίδα, ο φυγοκεντρικός συμπλέκτης είναι υγρός πολύδισκος και το σέβεται κυβότιο δεν χρησιμοποιεί μάντα για να μεταβάλει τις σχέσεις. Και αυτή είναι μια τεχνική λεπτομέρεια που δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα από τη ΣΥΜ και περιμένουμε τη σχετική ενημέρωση για να αποκτήσουμε πιο ολοκληρωμένη εικόνα και φυσικά να ενημερώσουμε και εσάς. Περίπου 70 ήταν τα χιλιόμετρα που κάναμε σε αυτή την πρώτη επαφή με το 400 crossover scooter της ΣΥΜ. Μια απόσταση μικρή φυσικά για μια πλήρη δοκιμή, αλλά αρκετή για να ξεδιπλώσει το ADX TG τις βασικές αρετές του, ειδικά μάλιστα από τη στιγμή που η οδήγηση έγινε σε ελληνικούς δρόμους, κυρίως στην παραλιακή του Σουνίου. Με το καλημέρα, το σκούτερ της ΣΥΜ σε υποδέχεται με μια θέση οδήγησης που δημιουργεί σωστές γωνίες για τα χέρια και τα πόδια, με το φαρδί τιμόνι να βρίσκεται ψηλά τοποθετημένο, ώστε να σου επιτρέπει να το οδηγείς και σε όρθια στάση, προσφέροντας παράλληλα πολύ καλό μοχλό για επιτόπιους ελιγμούς. Η σέλα είναι φαρδιά. Έχει σωστό μήκος και φέρει ποιοτικό αφρόδες και επένδυση και σου δίνει την εντύπωση ότι θα σε κρατήσει ξεκούραστο ακόμη και μετά από πολύωρη συνεχή οδήγηση. Στη θετική πρώτη εντύπωση που αφήνει το ADX TG, συνεισφέρει και η σωστή συγκέντρωση των μαζών, απόρρια των επιλογών της ΣΥΜ στην αρχιτεκτονική του πλαισίου, αφού εκτός από το μοτέρ έχουν τοποθετηθεί κεντρικά τόσο το ρεζερβουάρ όσο και η μπαταρία. Το σέβεται κυβότιο, συνεργάζεται εξαιρετικά με τον πολιτισμένο σε λειτουργία κινητήρα, που έχει τη δύναμη για να κινήσει σβέλτα το crossover scooter, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να ζωήσει το στιβαρό πλαίσιο. Το ADX TG θυμίζει όντως μοτοσυκλέτα με τη συμπεριφορά του. Μπορεί να κινηθεί με πολύ γρήγορο ρυθμό και αυτή την αίσθηση τη διατηρεί αναλύωτη και όταν ο δρόμος δεν είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Με τις αναρτήσεις να πληροφορούν τον αναβάτη για τα επίπεδα της πρόσφυσης, ενώ με την ποιοτική τους λειτουργία συμβάλλουν στην άνεση αλλά και στη γενικότερη υψηλή ποιότητα κύλησης. Το φαρδί τιμόνι και ο 15 εμπρός τροχός επιτρέπουν πολύ γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης και οι μεγάλες κλίσεις έρχονται με αυτοπεποίθηση. Με τη στιβαρότητα του πλαισίου να κυριαρχεί, είτε πηγαίνεις γρήγορα είτε βολτάρεις. Από κοντά ακολουθεί και το σύστημα πέδησης με το εμπρός φρένο, που αποτελείται από δίσκο 275 χιλιοστών και ακτινικά τοποθετημένη τετραπίστων ινταγκάνα, να αποδίδει γραμμικά τη δύναμή του, προσφέροντας καλή αίσθηση στον αναβάτη, χωρίς αρχικό δάγκωμα και προοδευτικότητα που σου επιτρέπει να το χρησιμοποιήσεις και στο χώμα. Σαν σύμμαχο, έχεις το ABS της Bosch που λειτουργεί αποφασιστικά και γρήγορα όταν ξεπεραστεί η πρόσφυση κατά την επιβάδυνση, ενώ και το πίσω φρένο με τον δίσκο των 233 χιλιοστών και τη διπίστων ινταγκάνα κάνει τη δουλειά του χωρίς να γύρει αισθάσεις. Και όταν η άσφαλτος τελειώσει και έρθει η ώρα του χωματόδρομου, το ADX TG 400 εκπληρώνει στο ακέραιο την υπόσχεση που δίνει η ΣΥΜ για διάσχιση χωματόδρομων με άνεση και ασφάλεια. Το ABS απενεργοποιείται εύκολα και γρήγορα στον πίσω τροχό από την LCD οθόνη, προσαρμόζοντας τη λειτουργία του στον εμπρός για οδήγηση στο χώμα, ενώ εύκολα απενεργοποιείται και το traction control. Η θέση οδήγησης που σου δίνει τη δυνατότητα να στέκεσαι δημιουργεί τις σωστές προϋποθέσεις για να περάσεις εύκολα και πάνω από μεγαλύτερες ανομαλίες, έχοντας ως σύμμαχο και τα 160 χιλιοστά της απόστασης από το έδαφος, όπως και την ποδιά που προστατεύει τον κινητήρα. Στο χωματόδρομο, το crossover scooter της ΣΥΜ εξακολουθεί να συμπεριφέρεται ως ένα ενιαίο σύνολο με προβλέψιμο τρόπο. Το πιρούνι, που κοιτάζει δικαιολογημένα με το setup του περισσότερο προς την άνεση, κάνει και εδώ φιλότιμη προσπάθεια και σε μεγάλες για σκούτερ ανομαλίες, όπως βράχια και φυτεμένες πέτρες που δεν μπορείς να αποφύγεις. Με το πίσω μέρος να ακολουθεί ελαφρώς διαμαρτυρόμενο λόγω της μικρότερης διαδρομής του αμορτισέρ. Σε κάθε περίπτωση πάντως δεν νιώθεις ότι το ADX TG βασανίζεται, αλλά ότι αντέχει την κακομεταχείριση και θα περάσει με άνεση από σημεία που δεν θα τολμούσες με ένα συμβατικό σκούτερ. Στο χωμάτινο τερέν επιβεβαιώνεται και η πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, αφού ούτε και εδώ θα ακούσετε κάτι να τρίζει. Εκεί που δεν οδηγήσαμε το νέο σκούτερ της ΣΥΜ ήταν σε κλασικές για τα ελληνικά δεδομένα συνθήκες κίνησης μέσα σε μια πόλη. Καλύτερα φυσικά και για εμάς, αφού αυτό θα γίνει ούτως ή άλλως κατά την πλήρη δοκιμή του ADX TG και ακόμη καλύτερα για τους ξένους δημοσιογράφους που ήρθαν στην Ελλάδα για την πανευρωπαϊκή παρουσίαση της ΣΥΜ και απόλαυσαν έτσι καθαρό αεράκι με θέα τη θάλασσα και εκλείδωσαν και την πιθανότητα να βιώσουν μια εντός και εκτός εισαγωγικών τραυματική εμπειρία. Σε κάθε περίπτωση, το πολύ προσεγμένο ζύγισμα του ADX TG 400 σε συνδυασμό με την προσεγμένη εργονομικά θέση οδήγησης και τον πολύ καλό μοχλό που δημιουργεί το τιμόνι προμηνύουν για εκπλήρωση των απαιτήσεων και στον νευραλγικό τομέα της αστικής μετακίνησης, που είναι άλλωστε και ο κύριος λόγος ύπαρξης των σκούτερ. Όλα βέβαια θα απαντηθούν στην πράξη κατά την πλήρη δοκιμή του ADX TG, που έρχεται με φόρα, σκληροτράχυλο ύφος και μπόλικα εφόδια για να διεκδικήσει το δικό του μερίδιο στην κατηγορία, με τιμή που ακούγεται ότι θα είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστική για αυτά που προσφέρει και βάσει των προδιαγραφών του. Μα
Μαζί με το ADX TG400 μας δόθηκε ευκαιρία να οδηγήσουμε και το ADX 300, το νέο 300R σκούτερ της οικογένειας, το οποίο είναι ήδη διαθέσιμο στην ελληνική αγορά, στην τιμή των 5.195 ευρώ. Το ADX 300 κινείται επίσης ως σχεδιαστικό crossover ύφος των άλλων δύο μοντέλων της οικογένειας, έχει ωστόσο τη δική του ταυτότητα που προκύπτει κυρίως από τον ιαίο Full LED προβολέα και ένα σχήμα ελκυστικό για τα δεδομένα των GT Scooter. Αποτελώντας τη γέφυρα μεταξύ του 125 και του 400, το 300R ADX είναι ένα μοντέλο πιο κοντά στα κλασικά πρότυπα της GT κατηγορίας από το 400. Με χαμηλότερη απόσταση από το έδαφος, στα 150 χιλιοστά, κινητήρα πίσω από το πλαίσιο σε ρόλο ψαλιδιού, διπλά αμορτισέρ και κλασική για την κατηγορία θέση που δεν σε επιτρέπει να σηκώνεις όρθιος για να το οδηγήσεις, χωρίς τουλάχιστον να κουραστείς σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Το νέο 300R σκούτερ της SIM αξιοποιεί το πλαίσιο του Joyride 300, το οποίο και ενισχύθηκε για να μπορεί να ταπεξέλθει σε έξτρα κακουχίες που ενδέχεται να υποστεί από τον αναβάτη του, που θα θελήσει να βγει και εκτός ασφάλτου. Κινείται από το γνωστό και δυνατό 300R μοτέρ της ταϊβανέζικης εταιρείας, που αποδίδει για την περίσταση 26 ύπους και 2,65 κιλά ροπής στις 8.000 και 6.000 στροφές αντίστοιχα, έχοντας παράλληλα κινήσει 199 γεμάτα κιλά. Στα θετικά του ADX 300 βρίσκεται και ο πλούσιος στάνταρ εξοπλισμός που περιλαμβάνει TFT πίνακα πλειοφοριών 7 εντσών, χούφτες τιμονιού, δύο θύρες για φόρτιση συσκευών Type-C και Type-A, σύστημα εκκίνησης χωρίς κλειδί, αλλά και traction control που θα δείξει τη χρησιμότητά του σε βρεγμένο ελληνικό δόστρωμα εντός πόλης. Αυτό που θα εκτιμήσετε όλες τις ώρες είναι η πολύ καλή ποιότητα κατασκευής με αντίστοιχη συναρμογή για τα πλαστικά, όπως και η άνετη θέση οδήγησης, με το τιμόνι να βρίσκεται σε καλή απόσταση από τον κορμό και τα πόδια να έχουν χώρο στην ποδιά. Η σέλα έχει μπόλικο μήκος και πλάτος και για τους ψηλότερους και σωστό αφρόδες για όλους, ενώ κάτω από αυτή υπάρχει αποθηκευτικός χώρος 35 λίτρων. Μια ευχάριστη έκπληξη με το ADX 300 έρχεται με το που τεθεί σε λειτουργία ο κινητήρας του, που είναι ακόμη πιο πολιτισμένος από εκείνον του ADX TG400 που οδήγησα πριν από αυτό, αφού είναι πολύ ήσυχος και δεν περνά πουθενά ενοχλητικούς κραδασμούς. Ευχάριστα πολιτισμένο αλλά και δυνατό το μοτέρ, συνεργάζεται και σε αυτή την περίπτωση εξαιρετικά με το Sevente κυβότιο και τα καταφέρνει πολύ καλά με τα 199 κιλά του ADX 300, τόσο σε επιταχύνηση αποστάση όσο και εν κινήσει. Το βάρος δεν γίνεται ούτως ή άλλως αισθητό, αφού το σκούτερ είναι πολύ καλά ζυγισμένο, με το ενισχυμένο πλαίσιο να φέρνει εύκολα το κεντρικό στάτ σε δύσκολη θέση, ξύνοντάς το στην άσφαλτο. Όχι γιατί κάθονται αναρτήσεις από το βάρος, αλλά γιατί έχει τα επίπεδα στιβαρότητας που απαιτούνται για να κινηθεί σβέλτα και με αυτοπεποίθηση σχεδόν από την πρώτη στιγμή που βρίσκεσαι στη σέλα του. Bonus, οι αναρτήσεις που κάνουν καλά τη δουλειά τους, ακόμη και στο χώμα, όπου μπήκα περισσότερο από περιέργεια και διαπίστωσα ότι οι βατοί χωματόδρομοι βρίσκονται όντως μέσα στο μενού του ADX, αλλά θα τους περάσετε κυρίως καθιστή και με χαμηλή ταχύτητα. Και σε αυτό το τερέν πάντως, το ADX 300 εξακολουθεί να πείθει με τη στιβαρότητα που επιδεικνύει, αλλά και τη φιλικότητα που το διακρίνει στις αντιδράσεις του, και δείχνει ότι έχει τα φόντα για να τραβήξει πάνω του την προσοχή των αναβατών, δεδομένης και της ιδιαίτερης ανταγωνιστικής τιμής του.